Καλό απόγευμα από την Αθήνα, κύριε Κωσίνα. Σας χαιρετούμε από τα ιστορικά και όμορφα Γιάννενα. Μάλιστα. Είστε στα Γιάννενα ή στο χωριό? Είμαστε ακριβώς στην Κομμόπολη Κατσικά, στο 12ο Δημοτικό Σχολείο Κατσικά Ιωαννίνων. Μάλιστα. Για πείτε μας, κύριε Κωσίνα, τι ακριβώς κάνατε εσείς εκεί και μας προκαλέσατε να σας παρουσιάσουμε? Κάποια πρωτοβουλία. Πριν μας το πείτε, να συστήσουμε βέβαια και τον κύριο Άγγελο τον Κοσμά, ο οποίος είναι ο δάσκαλος της 5ης Δημοτικού. Άγγελε, γεια, και υπεύθυνος της ταινίας που θα μιλήσουμε. Πάμε, κύριε Διευθυντά, να δούμε, μας μισό λεπτό, μήπως μπορεί να μας πει ο σκηνοθέτης αν μπορούμε να δούμε την ταινία και μετά να μιλήσουμε? Πέστε μας, ό,τι θέλετε. Μπορούμε? Ναι, νομίζω ότι καλύτερα θα ήταν να δούμε την ταινία. Ελάτε και οι τέσσερις να δούμε την ταινία και οι τηλεθεατές μας. Ωραία, βλέπουμε λοιπόν την ταινία, αλλά έχει ήχο αυτό? Θεωρείστε κρατούμενοι, χωριστείτε και μην δημιουργείτε ομάδες. Δες παιδάκια ξαφνικά να βουλιάζουνε βαθιά, λίγα μέτρα πιστεριά. Help! Help! Έχουν χρησιμοποιήσει και ωραία ηχητικά τα παιδιά και έχουν φτιάξει, δηλαδή η ψυχή και το μυαλό των παιδιών πώς μπορεί να προσεγγίσει το δράμα που ζουν οι πρόσφυγες. Είναι πάρα πολύ συγκινητική και εντυπωσιάζεσαι με τη βαθύτατη ενσυναίσθηση που έχουν τα παιδιά. Πάμε πάλι λοιπόν στον κύριο Κωσινά και στον κύριο Άγγελο Κοσμά, εκεί από τα Κατσικά Ιωαννίνων, και να συνεχίσουμε να βλέπουμε πλάνα από την ταινία που ήταν τόσο ωραία. Ελάτε, κύριε Διευθυντά και αγαπητέ μας δάσκαλε. Για πείτε μας λοιπόν για αυτή την ταινία που μόλις είδαμε. Λοιπόν. Από ποιον να αρχίσουμε? Να αρχίσουμε από τον κύριο Διευθυντή. Να αρχίσουμε από τον Διευθυντή, βεβαίως, τον κύριο Κωσίνα. Να τους δούμε λίγο. Οι μαθητές μας του... Ελάτε, μας ακούτε? Ναι, βεβαίως, πολύ καλά. Οι μαθητές του Δημοτικού Σχολείου Κατσικά ευαισθητοποιήθηκαν από τις ροές των προσφύγων και από τα παιδάκια που θαλασσοπνίγονται στο Αιγαίο, την Ελληνική θάλασσα, και με αφορμή τα γεγονότα αυτά αποφάσισαν με τους εκπαιδευτικούς τους, με προτεργάτη τον κύριο Κοσμά Άγγελο, τον κύριο Παπά Χρήστο και τον κύριο Καψάλη Ηλία, και τους μαθητές της 3ης, της 5ης και 6ης Δημοτικού να κάνουν αυτή την ταινία, η οποία θέλει να βοηθήσει τα προσφυγόπουλα που έρχονται στην πατρίδα μας και να ευαισθητοποιήσει όλα τα Ελληνόπουλα σε όποια βαθμίδα εκπαίδευσης και αν βρίσκονται, και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια και στην τριτοβάθμια. Ήδη το σχολείο μας σε μια ένδειξη έχει ανοίξει μια μεγάλη αγκαλιά προς τα προσφυγόπουλα. Μαζεύουμε τρόφιμα, ρούχα, σχολικά είδη, για να τα προσφέρουμε σε ένδειξη αλληλεγγύης και αγάπης σε αυτά τα κατετρεγμένα παιδάκια, τα οποία έχουν χάσει τα σπίτια τους, χάσανε τα σχολεία τους, χάσανε τους δασκάλους τους. Μάλιστα. Και εμείς σαν Έλληνες που έχουμε βιώσει και έχουμε ζήσει στο πετσί μας την προσφυγιά, θυμούμενοι το 1922 το 1,5 εκατομμύριο Ελλήνων που έφυγαν από τη Μικρά Ασία και ήρθαν στην πατρίδα μας, σε ένδειξη λοιπόν αγάπης και αλληλεγγύης, θέλουμε να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά, όχι μόνο τα παιδάκια, αλλά και τους γονείς τους και κύριε Κωσίνα, τους να μιλήσουμε λίγο και με τον δάσκαλο, τον κύριο Κοσμά. Κύριε Κοσμά, σε αυτή την ταινία που είναι φτιαγμένη από Λέγκο και έχει και αγγλικούς υπότιτλους, μπορείτε να μας πείτε ποιος είχε την ιδέα να φτιαχτεί καταρχήν? Καταρχάς, υπήρχαν δύο σημαντικά και διαφορετικά γεγονότα. Το πρώτο ήταν ότι ανιχνεύσαμε ένα μεράκι των παιδιών, μια αγάπη απεριόριστη απέναντι στα Λέγκο, και κυρίως μιλάω για τους μικρότερους μαθητές. Αυτό το είδαμε σε μαθητές της 3ης Δημοτικού. Υπήρξε μια ανάγκη λοιπόν να δημιουργηθεί ένα animation με Lego.
Και η δεύτερη ανάγκη ήταν αυτό το οποίο γεννήθηκε μέσα από την ίδια την πραγματικότητα. Δηλαδή, και εμείς οι δάσκαλοι, τόσα χρόνια που κατά κάποιο τρόπο συναναστρεφόμαστε με τα παιδιά, αποκτήσαμε μια μερική αυτότητα. Μάλλον μπορέσαμε να δούμε λίγο μέσα από τα μάτια τα δικά τους. Τα δικά τους τα μάτια λοιπόν ζητούσαν, θα πω σχετικά επιτακτικώς, να φτιαχτεί κάτι και από εμάς, σαν μια δημιουργία, απέναντι σε όλο αυτό το οποίο βιώνουμε τη σημερινή εποχή. Μάλιστα. Να πούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό, ότι ένα σχολείο από αυτά που ποτέ ίσως να μην μάθουν οι άνθρωποι των πόλεων. Με πόσους μαθητές συνολικά? Να το τελειώσω λίγο, έχει αυτά τα παιδιά, που σημαίνει ότι αυτά τα παιδιά έχουν κάποιους άλλους γονείς και κάποιους δασκάλους που τους εξηγούν ότι η ζωή πια είναι διαφορετική. Και κάνετε αυτό το stop motion animation, το οποίο είναι πολύ εξελιγμένο. Η αλήθεια είναι ότι να το πιάσω και στα δύο του σημεία. Ότι το πρώτο είναι ότι το σχολείο μας δεν είναι σχετικά μικρό, έχει 285 μαθητές. Σχήμα λόγου, δεν είπα. Ναι. Σχήμα λόγου, δεν εννοούσα. Ναι. Δεν το είπα ως ασήμαντο, το είπα ότι δεν είναι το τάδε σχολείο μέσα στην Αθήνα ή μέσα Θεσσαλονίκη. Αυτό εννοούσα. Προς Θεού. Πόσα παιδιά συμμετείχαν, κύριε Κοσμά, σε αυτή την ταινία? Κοιτάξτε, η ουσία είναι ότι τελειώντας, να πω από το τέλος, τελειώντας το animation, πολλά παιδιά μείναν παραπονεμένα. Γιατί δεν δόθηκε η δυνατότητα να εκφραστούν πολλά παιδιά. Υπήρξαν ρόλοι σε όλα τα παιδιά. Το animation όπως είναι μια πολύπλευρη, χρειάζεται πολύπλευρες δεξιότητες. Χρειάστηκαν λοιπόν, αν κάνουμε ένα καταμερισμό, τα μεγαλύτερα παιδιά εργάστηκαν ως σεναριογράφοι, έκαναν και το storyboard. Άλλα παιδιά έκαναν τις κατασκευές με τα Lego, κυρίως τα μικρότερα παιδιά. Υπήρξαν μαθητές οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο έγιναν ηθοποιοί, δηλαδή δόρισαν τις φωνές τους, ή γράφτηκε και ένα τραγούδι. Να αναφέρω εδώ το συνθέτη τον Τάσο Μακρογιαννόπουλο, ο οποίος έγραψε τη μουσική, τη σύνθεση, και πήγαμε σε επαγγελματικό στούντιο. Αυτό ήταν μια τεράστια εμπειρία για τα παιδιά. Και επίσης υπήρξαν και μια τέταρτη, να το πω έτσι, περίπτωση, ομάδα, οι οποίοι ήταν οι χειριστές των ψηφιακών μηχανημάτων. Εδώ θα πρέπει, πέρα από τη δική μας συνδρομή, να πω ότι ανοιχτήκαμε σαν σχολείο και στην ίδια την κοινότητα και την κοινωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρέπει να συνδεθούμε. Είμαστε υπερήφανοι. Να είστε καλά. Υπουργείο Εξωτερικών, λοιπόν, ο κύριος Κοτζιάς μαζί με τον. Ο κύριος Μελβούτ Τσαβούσογλου, ο Τούρκος ομόλογός του, κάνουν δηλώσεις μετά τη συνάντηση που είχαν. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου χαρά να είναι κοντά μας σήμερα η τουρκική αντιπροσωπεία, η επικεφαλής στο φίλο Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, Μεύλουτ.